Δάκρυ. Θα δώσω στο λόγο στην κυρία Ρεπούση τώρα, για 3 λεπτά επίσης. Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας εδώ και για την ενημέρωση που μας κάνετε. Θα συμφωνήσω με πολλούς συναδέλφους, αλλά και εσάς, ότι η νεολαία είναι το μέλλον της χώρας. Και ενώ δεν ευθύνεται καθόλου για αυτή την κρίση που μαστίζει τη χώρα μας, είναι αυτή που πληρώνει περισσότερο την κρίση αυτή. Και αυτό είναι πραγματικά, πρέπει να το λέμε και να το ξαναλέμε, ότι η νέα γενιά δεν φταίει σε τίποτα για την κατάσταση που φέραμε την πατρίδα μας και όμως υφίσταται περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο την κρίση. Το φαινόμενο που επισημάνατε κι εσείς και που αποδεικνύει πόσο η νεολαία πληρώνει αυτή την κρίση για την οποία δεν ευθύνεται είναι η ανεργία φυσικά. Τα πολύ μεγάλα ποσοστά της ανεργίας που υπάρχουν στη χώρα μας και είναι ανησυχητικά και για άλλα, όχι μόνο για την οικονομική σχέση που διαμορφώνουν οι νέοι άνθρωποι, η ανεργία, η τεροαπασχόληση, όπως τα εντοπίσατε, η εργασία χωρίς δικαιώματα, οι επισφαλείς συνθήκες εργασίας και εγώ θα έλεγα πάνω απ' όλα κυρίως η έλλειψη της προοπτικής. Δηλαδή ότι οι νέοι άνθρωποι πια βγαίνουν σε ένα περιβάλλον εργασιακό που όχι μόνο δεν έχουν δουλειά ή ζουν συνθήκες εργασιακού μεσαίωνα, αλλά δεν βλέπουν και την προοπτική μπροστά τους. Και αυτό είναι ένα φαινόμενο πάρα πολύ ανησυχητικό για τις διαδρομές που ενδέχεται να ακολουθήσουν. Η μία την εντοπίσατε, είναι η μετανάστευση και θα έλεγα ότι είναι η λιγότερο επικίνδυνη και οι άλλες διαδρομές είναι ακραίες μορφές αντίδρασης απέναντι σε αυτή την κοινωνία που τους έφερε σε αυτή την κατάσταση. Ακραίες μορφές αντίδρασης ή και βία ή και αποδοχή της βίας ως μια πολιτική έκφραση και όλα αυτά μαζί θα πρέπει να τα δούμε πραγματικά γιατί θέτουν σε κρίση τα ίδια τα θεμέλια της δημοκρατίας μας, πιστεύω. Και γι' αυτό και το έργο που επιτελείτε εσείς ως οργανώσεις νεολαίας είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς διαμορφώνουν συνθήκες συλλογικής δράσης για τους νέους που λείπουν. Αν θέλετε, η δική μου γενιά μεγάλωσε μέσα στη συλλογικότητα, στο πανεπιστήμιο, στη γειτονιά, στο σύλλογο, τα κινήματα εκείνης της εποχής. Άρα, μέσα σε αυτές τις συλλογικότητες μπορούσαμε να εκφράζουμε και την αμφισβήτησή μας ή να εκδηλώνουμε και την αντίδρασή μας. Σήμερα αυτές οι μορφές συλλογικότητας απουσιάζουν σε πολύ μεγάλο βαθμό. Οι νέοι συχτηρίζουν την πολιτική, τη θεωρούν μέρος του προβλήματος και άρα αποστασιοποιούνται και αναζητούν διαφορετικές μορφές συλλογικότητας. Καταλαβαίνω ότι ο χρόνος μου έχει τελειώσει. Θα ήθελα να όμως, εγώ έχω ένα-δύο ερωτήματα, πολύ σύντομα θα τα θέσω, για να μην ξαναπάρω το λόγο χωρίς να χρειάζεται. Για παράδειγμα, θα ήθελα να ξέρω υπάρχουν μορφές συνεργασίας ανάμεσα στο ΕΣΥΝ, στο Εθνικό Συμβούλιο Νεολαίας και στη Γραμματεία των Νέων της Γενικής Συνομοσπονδίας Εργατών Ελλάδας ή στα άλλα σωματεία της νεολαίας ή και στην Άρση. Για την Άρση, για παράδειγμα, θα ήθελα λίγο να μας πείτε τι είδους προγράμματα υλοποιείτε στην αυτό που λέτε κοινωνική οργάνωση υποστήριξη νέων, τι ακριβώς κάνετε. Ένα-δύο παραδείγματα για να καταλάβουμε. Ή αν υπάρχουν συνεργασίες, κατάλαβα ότι οι πρόσκοποι με τον οδηγητισμό έχουν, ας πούμε, μία πιο στενή σχέση. Για παράδειγμα, η ΧΑΝ, που όπως είπατε πολλοί έχουμε περάσει, είτε ακούγοντας σεμινάρια, είτε δράσια. Πώς συνδυάζεται ή πώς συνεργάζεται με άλλες μορφές. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει η κυρία Αγαθοπούλου και ακολουθεί η κυρία Χρυσοβελώνη.